Πριν πάμε σε όλα αυτά, και αφού θα δούμε σε λίγο και 5 λεπτά αποκλειστικά από το απόψινό επεισόδιο του νησιού που αναμένεται να είναι καθηλωτικό, θέλω για 1 λεπτό πραγματικά να πάμε στον Υπουργό, τον κύριο Νικητιάδη, τον Υφυπουργό Πολιτισμού. Κύριε Υπουργέ, με ακούτε? Καλημέρα. Σας ακούω πάρα πολύ καλά. Καλημέρα σας, καλημέρα στις φίλες και τους φίλους που μας παρακολουθούν. Έχει προκύψει, κύριε Υπουργέ, ένα θέμα που αφορά στην λειτουργία της Πιναλόγκας, διότι λόγω χειμερινής σεζόν έχει κλείσει τις καθημερινές και λειτουργεί μόνο τα Σαββατοκύριακα. Εξαιτίας της τεράστιας επιτυχίας του σύριαλ του Μέγκα του νησιού, ο κόσμος τώρα και οι κάτοικοι που έχει αυξηθεί πάρα πολύ η κίνηση και ο τουρισμός στην περιοχή, θέλουν να παραμείνει η Σπιναλόγκα ανοιχτή και τις καθημερινές. Υπάρχει μια λύση για το συγκεκριμένο θέμα? Καταρχήν, για όλα τα θέματα μπορούμε να αναζητούμε και να βρίσκουμε λύσεις, ωστόσο πρέπει να μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή διόρθωση. Ο αρχαιολογικός χώρος δεν ήταν ποτέ επισκέψιμος από τα τέλη Οκτωβρίου. Ναι. Όλα με αυτό λένε οι κάτοικοι, ότι λόγω του νησιού θα θέλαμε φέτος να παραμείνει ανοιχτός. Ακριβώς λοιπόν αυτό. Εμείς ανταποκριθήκαμε σε αυτό το αίτημα. Ναι. Άλλωστε το ενδιαφέρον για την Σπιναλόγκα κορυφώνεται διαρκώς. Και μετά από και την προβολή που γίνεται αυτού του εκπληκτικού σύριαλ από το Μέγα, αλλά και από το βιβλίο που έχει ξεπεράσει τις 800.000 αντίτυπα σε κυκλοφορία. Και η απόφασή μας είναι να προχωρήσουμε και κατά τη χειμερινή περίοδο από τις 28 Νοεμβρίου στις 20 του 10 του τρέχοντος έτους έως τις 28 Φεβρουαρίου του 2011 θα παραταθεί η λειτουργία του χώρου, θα μπορεί δηλαδή να είναι επισκέψιμος τα Σαββατοκύριακα όπως γινόταν τις άλλες φορές. Επίσης θα είναι ανοιχτός και κατά τις ημέρες των εορτών. Από τις 22 δηλαδή Δεκεμβρίου στις 6 Ιανουαρίου θα είναι ανοιχτός εκτός από τις επίσημες αργίες και το ωράριο θα είναι από τις 9 έως τις 3. Ωραία. Πέραν τούτου όμως, και αυτό είναι επίσης σημαντικό και θα μου επιτρέψετε να το προσθέσω, εάν υπάρχουν οργανωμένα γκρουπ και μεγάλες ομάδες ατόμων που θέλουν να επισκεφτούν τον αρχαιολογικό χώρο της Πιναλόγκας, θα μπορεί αυτό να γίνεται και τις άλλες μέρες της εβδομάδας, εκτός δηλαδή από Σάββατο και Κυριακή, μετά από συνεννόηση με την αρμόδια εφορία της περιοχής. Να λοιπόν, που πολλές φορές η πολιτική φαίνεται χρήσιμη και άμεση. Μακάρι και σε άλλα ζητήματα να είμαστε τόσο χρήσιμοι και άμεση. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πολύ. Γρήγορα, ξέρετε, εμείς έχουμε προχωρήσει και σε προγράμματα. Μην το συνεχίσουμε, μπράβο. Να, και κάποια στιγμή που η πολιτική άμεσα δίνει λύσεις στη σωστή κατεύθυνση. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Εσείς να είστε καλά, ευχαριστούμε, καλή συνέχεια. Γιατί αυτό σημαίνει ότι θα πάνε να φάνε και στις ταβέρνες, θα μείνουν και σε ξενοδοχεία. Όχι, παιδιά, είναι έξυπνο.